Everybody said she was a dumb blonde, she couldn't act, and when she died she became this bigger icon than when she was alive. Maybe that happened to me, I don't know. Είναι ένα φαινόμενο όπως με τη Μέριλιν Μονρό που ενώ ήταν μεγάλη στάρ, έγινε ακόμη μεγαλύτερη όταν πέθανε, επιβίωσε και ξαφνικά όλος ο κόσμος γύρισε προς αυτό το... But I think it's the record companies who take advantage of this. Αλλά μάλλον και οι δισκογραφικές εταιρείες εκμεταλλεύονται κάποιες φορές. Something bad happens, they think, oh, we can sell lots more records. Κάτι κακό συμβαίνει και ξαφνικά ανεβαίνουν όλες οι πωλήσεις των δίσκων. Yeah. My new album will probably go platinum if I die tomorrow. Ίσως το ίδιο συμβεί, It's a sad thought, but this is the society we live in today. Οι κοινωνικές συνθήκες που υπάρχουν ίσως το κάνουν αυτό και στην ίδια, όπως η ίδια λέει. Okay. The 80s revival is very big around η αναβίωση των 80s είναι πάρα πολύ μεγάλη το τελευταίο χρονικό διάστημα. And suddenly in my life I've bumped into people like Steve Trange, Boy George. Και ξαφνικά βρέθηκα με άτομα στη ζωή μου όπως Steve Crane, Ricky Wilde, Kim Wilde's brother. All these people are collaborating on my new album. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι συνεργάζονται στο καινούριο της άλμπουμ. It's almost like I'm going back to my roots. Είναι σαν να ξαναπηγαίνω εκεί που ξεκίνησα. But with that modern edge. Αλλά με μια καινούργια έτσι προσέγγιση. There's just so many young bands copying the 80s sounds, like the keyboard sounds, the drum sounds. Υπάρχουν πάρα πολλές αναβιώσεις μουσικά από τα καινούργια συγκροτήματα, από άποψη ρυθμού και ήχου όσον αφορά τα 80s. Yeah, I'm going to work with Full Force again, who made me #1 in America. I'm going to be going to New York to work with them. Θα ξαναδουλέψει στη Νέα Υόρκη με... And some really young hip producers like in their 20s who actually go to clubs all the time, which I don't anymore, who know what the new generation want. And I'm kind of mixing that sound with the 80s sound. Με το καινούριο ρεύμα, που ξέρουν ακριβώς τι θέλει ο νέος κόσμος, ο οποίος πηγαίνει ακόμα στα clubs και έχει μια διαφορετική προσέγγιση της μουσικής. And the words that I'm writing for the album reflect on my life, because at the moment I'm writing my autobiography. So when I was writing my autobiography, so many feelings, emotions came up about my life, which is from 16 now. I'm 46, so I've been in the business 30 years. So writing this book. Την αυτοβιογραφία της, έχουν βγει πάρα πολλά συναισθήματα καθ' όλη τη διάρκεια. Και πολλοί στίχοι και πολλές λέξεις βγαίνουν και αντικατοπτρίζουν ακριβώς πολλά συναισθήματα και πολλές καταστάσεις τις οποίες έχει βιώσει. Οπότε βρίσκεται σε αυτή μια δημιουργική εξέλιξη της καριέρας της, καθώς είναι ήδη, όπως λέει, για 46 χρονών και έχει πάρα πολλά πράγματα να πει. There'll be times I'll be writing the book and I'd remember something and I remember how I felt, what music I was listening to at the time. Είναι στιγμές που γράφει κάτι στο βιβλίο της και εκείνη τη στιγμή ξαναθυμάται πράγματα τα οποία ζούσε εκείνη τη στιγμή, τη μουσική που άκουγε, τον τρόπο που διασκέδαζε. And then the songs would just flow. Και έτσι εντελώς ξαφνικά τα καινούργια τραγούδια βγαίνουν από μόνα τους. So this next album, the lyrics are very close to my heart and people will really understand the person that I am. Και έτσι με το καινούργιο άλμπουμ θα καταλάβει σίγουρα ο κόσμος τον άνθρωπο πίσω από τη Σαμάνθα. Να μας πει κάτι, κάνοντας την αυτοβιογραφία της, γυρίζοντας πίσω από αυτό το flashback, υπάρχουν πράγματα τα οποία τα ξαναείδε τώρα από αυτή την ηλικία που είναι και έχει μετανιώσει πολύ, είτε θετικά είτε αρνητικά, και τι θα έκανε πλέον. Να μας πει κάποια από αυτά, όχι απλά Νέα Υόρκη. That you have, regrets for doing, not having done, and if you want to share any, information. Ooh, that'd be telling. I think the only regrets I've ever had are certain relationships that I've had, which I'm sure everybody can relate to here. That's the only mistakes I've made. Αυτό το οποίο μετανιώνει πολύ παραπάνω, κάτι το οποίο είναι κοινό σε όλους, είναι σχετικά με διάφορες σχέσεις τις οποίες έχει μπει και έχει κάνει, κάτι το οποίο μπορούμε να καταλάβουν όλοι όσοι βρίσκονται εδώ πέρα μέσα. But I look back on my life and I think what a lucky girl I am, and
God gave me a talent, and I'm using it in order to make myself happy, but also to make a lot of people happy. I know that when I do a concert, everybody leaves with a big smile on their face, and I know I've made those people happy. And I have a lot of fans all around the world, and wow, what can I say? 30 years in the business, it's a great feat for me, and I'm very lucky. I'm a lucky girl. Βλέπω πόσο τυχερή είμαι, γιατί ο Θεός μου έχει δώσει ένα ταλέντο με το οποίο μπορώ να βοηθώ τον κόσμο να αισθάνεται χαρούμενος, γιατί όποιος έρχεται στις συναυλίες μου φεύγει πάντα με ένα μεγάλο χαμόγελο, με ένα πλατή χαμόγελο, και πάντοτε σκέφτομαι πόσο τυχερή είμαι που έχω αυτό το ταλέντο και το χρησιμοποιώ με αυτόν τον τρόπο. Γιατί είμαι 30 χρόνια σε αυτή τη μουσική βιομηχανία, στον χώρο του θεάματος, και είναι αρκετά τα βιώματα τα οποία έχω ζήσει. But nobody gives you the key to success. Αλλά κανείς δεν σου δίνει το κλειδί για την επιτυχία. You have to work very, very hard. Πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ σκληρά. Looks and voice can last so long, but your persona, your personality, your love of your job, your hard work is what keeps me going, and that's why I'm sitting here today. Η εμφάνιση και η φωνή είναι κάποια πράγματα τα οποία μπορούν να κρατήσουν κάποιον, αλλά το μεγαλύτερο πράγμα είναι η προσωπικότητα, αυτό που λέμε η ενέργεια που βγάζει κάποιος, η σκληρή δουλειά, και είναι αυτό το πράγμα το οποίο κρατάει και την ίδια εδώ πέρα μετά από τόσο καιρό. One song I recorded once called Hold On Tight, and I still can't bear to hear it. Υπάρχει ένα τραγούδι το οποίο κάποια στιγμή ηχογράφησε, το Hold On Tight, το οποίο ακόμη και τώρα δεν μπορεί να το ακούσει. Yeah, and I think the other one was when I fell off stage in America. That was quite embarrassing. Και μια άλλη τρογιστική στιγμή σε μια συναυλία όταν έπεσε στη σκηνή στην Αμερική. During the 80s when you had the dry ice on the floor and I couldn't see the edge of the stage and I just fell in and they started passing me around the audience. Και έπεσε. And I remember getting back on the stage with a lot of my clothes ripped. Με ξεσκισμένα ρούχα από το κοινό ξανά πάνω στη σκηνή. But it's very rock and roll. Which is your favorite song and which is the song that are you going to dedicate to your big fans? Probably I Only Want to Be With You. So I Want to Be With You. Θέλω να είμαι μαζί σου. Because that's where I want to be. Γιατί εκεί you know, at the moment is I Only Want to Be With You. I'm here in Greece and I dedicate that song to everybody. Είμαι εδώ στην Ελλάδα και θέλω να αφιερώσω αυτό το τραγούδι σε όλο τον κόσμο. Γιατί πράγματι εδώ θέλω να είμαι. And it was very successful. Yeah. I think if I started DJing now, people would think that my singing career was finished. Αν ξεκινούσα να παίζω σαν DJ, ίσως πίστευε ο κόσμος ότι η καριέρα μου σαν performer, σαν τραγουδίστρια θα έχει τελειώσει. I'd rather do one thing 100%. Do they think the same for Boy George? Do you think that? I don't know. It's difficult. Δεν γνωρίζει, είναι λίγο δύσκολο να το. To be honest, I think if I was behind two desks, I'd be so frustrated. I want to grab a mic and start singing. Θα ήταν πάρα πολύ εκνευρισμένη αν βρισκόταν πίσω από κάποιο μουσικό stage σαν DJ. Θα ήθελα να πάρει μικρόφωνο. I'm just not ready to DJ. I'm just not ready to DJ. I'm contracted to do 5 more albums, and if I told the record company, "Excuse me, bye, I'm going off to DJ," I think they'd be very upset. Έχω συμβόλαιο για ακόμα 5 albums με την δισκογραφική μου εταιρεία, οπότε άμα το πω αυτό στην δισκογραφική μου εταιρεία θα ήταν λίγο. There's only one Samantha Fox. I can only do one thing at a time. Μπορώ να κάνω μόνο ένα πράγμα. And I want to do one thing 100% properly. Και θέλω να το κάνω 100% των δυνατοτήτων μου, πάρα πολύ καλά δηλαδή. I think Lady Gaga is great. Θεωρώ ότι είναι τέλεια, υπέροχη. A fantastic performer with a great voice. Έχει υπέροχη φωνή και είναι φανταστική καλλιτέχνης. And a great showwoman. Υπέροχη showwoman. I also like Rihanna very much too. Rihanna, Lady Gaga. Μ' αρέσει επίσης η Rihanna, η Lady Gaga. I like rock bands as well. I like Kings of Leon and Kaiser Chiefs and Kings of Leon, Kaiser Chiefs. Faithless. Do you know any Greek
Greek singers? Well, I work with Zanti Dilemma quite a lot. We've just done a new single together, Zanti Dilemma. You know them? No? Έχω συνεργαστεί με τον... They're a Greek band that I met in Zakynthos. Με ένα ελληνικό συγκρότημα το οποίο γνώρισε στην Zakynthos. We wrote a song called Midnight Lover together, and I'll be performing the new single. Γράψαμε ένα τραγούδι το οποίο θα το παρουσιάσουμε. At the shows. Ένα καινούριο single. It's called The Secret. Costa, the lead singer, he writes beautiful melodies, and we write great lyrics together. Μελωδίες, το single ονομάζεται Το Μυστικό. I like to work with people all over the world because I'm very international. Μ' αρέσει να συνεργάζομαι με ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Επιστροφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι, lifestyle και σήμερα κοντά σας. Να καλησπερίσουμε τους καινούριους φίλους που έχουν έρθει τώρα στην παρόλη μας. Μείνετε κοντά μας, γιατί είναι εδώ ο Γιώργος, ο οποίος θα μας πάει στα πικάντικα, τα παράξενα του διαδικτύου. Τα διάφορα. Έχει κάνει την έρευνά του, όπως πάντα. Θα ξεκινήσω. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, θυμάστε την σειρά Παντρεμένοι με παιδιά? Βέβαια. Βέβαια, και νομίζω ότι βγήκε και μια διαφήμιση τώρα. Μεσουρανούσε την δεκαετία των 90's. Και βρήκα λοιπόν πώς είναι τότε οι πρωταγωνιστές σήμερα. Έχει περάσει πολύ και καιρός. τις δύο εικόνες, έχω και το πριν και το σήμερα πώς είναι. Λοιπόν, τον πρωταγωνιστή πριν τον Εντονίλ, εδώ βλέπουμε την Κέιλι Σαγκάλ. Εδώ είμαστε. Κοπέλα αυτή. Μια χαρά, καλύτερη. Καλά κρατιέται πάντα. Μια χαρά. Μια χαρά. Κριστίνα Απλιγκέιτ, η κόρη. Η οποία έχει παίξει σε ταινίες, την έχω δει. Ο γιος, Ντέιβιτ Φαουστίνο. Μεγάλος, ομόρφινο, μπράβο του. Καλός. Αυτός ποιος είναι? Τον υπηρέτη που έκανε, νομίζω. Ο Τζέφερσον Ντάρτσι. Χάλασε. Να. Εδώ έχουμε τη μητέρα, την Μάρση Ντάρτσι. Ναι, η Μάρση. Και ο Στίβ Ρότς. Ο γείτονας. Άσπρισε αυτός, πάρα πολύ άσπρισε. Γοητεία. Γοητεία. Γιατί οι γυναίκες γίνεται περισσότερο? Γοητεύονται, ναι. Στο άσπρο το μαλλί, στον γκρίζο το μαλλί. Στον γκρίζο, όχι στο άσπρο. Στον γκρίζο εννοώ. Δηλαδή, όταν βλέπουν άντρα με γκρίζο κροτάβους και αυτό, οι γυναίκες. Δεν ξέρω, παραπέμπει σε εμπειρία, παύλα σοφία, παύλα ωριμότητα και έτσι δημιουργεί ένα. Α σου πω, μήπως γενικά το απείραχτο. Γιατί δεν θέλουνε, τι νομίζεις? Αλλά νομίζω ότι το απείραχτο τους αρέσει πιο πολύ. Γιατί κάποιοι που το αβάβουν, ξέρω και αυτό. Καλά, αυτό το. Εντάξει, δεν το συζητάμε. Για μαλλί βαμμένο, ειδικά στο κομμωδινί, το γνωστό χρωματάκι. Και δεν πιάνει κάποιες φορές. Δεν πιάνει. Κάποιος κυρίως στο λεωφορείο και τα βάζουν και αφήνουν τη ρίζα άσπρη και το άλλο. Η κυρία ποια είναι? Λοιπόν, είναι λίγο άσχημη η είδηση αυτή. Είναι η Σέριλ Κρόου, η τραγουδίστρια. Γνωστή τραγουδίστρια. Η οποία μίλησε σε αμερικανική εφημερίδα και αποκάλυψε το πρόβλημα της υγείας το οποίο αντιμετωπίζει τον τελευταίο χρόνο. Συγκεκριμένα τους τελευταίους 3 μήνες, όπου διαγνώστηκε με όγκο στον εγκέφαλο. Η Σέριλ Κρόου. Το 2006 είχε καταφέρει να νικήσει τον καρκίνο που είχε στο στήθος. Παρ' όλα αυτά όμως, από ό,τι φαίνεται, επέστρεψε. Και δίνει τώρα την καινούρια μάχη, να την ευχηθούμε εμείς περαστικά, να το αντιμετωπίσει και αυτό. Και έχει κερδίσει 9 βραβεία Grammy, να πούμε, η Σέριλ Κρόου. Περαστικά μας. Δεν υπάρχει. Ό,τι και να λέμε τώρα. Θα περάσουμε τώρα στα MTV Awards, τα οποία έγιναν την Κυριακή που μας πέρασε. Μια βραδιά λοιπόν ακόμα γεμάτη λάμψη ήταν η απονομή με παρουσιαστές, τον πρώην σύζυγο της Katy Perry, Russell Brand. Να δούμε τις απονομές. Βέβαια τα κινηματογραφικά βραβεία σάρωσαν φέτος το Hunger Games, έτσι, τους αγώνες πείνας, άμα την είδατε δεν ξέρω, την είδατε την ταινία? Όχι, το ήταν ωραία. Και το Twilight Saga. Επίσης από τους μεγάλους νικητές της βραδιάς να πούμε ότι ήταν και η Τζένιφερ Άνιστον, η οποία παρέλαβε το βραβείο της πιο βρώμικης κινηματογραφικής σκηνής. Βρώμικης, dirty. Γιατί? Γιατί είχε μια σκηνή μέσα στην ταινία την οποία έπεσε που ήταν λίγο βρώμικης, εννοώ σεξουαλικά. Σεξουαλικά, ναι, πονηρά, ναι. Τελικά θα παντρευτεί αυτή, τι κάνει? Ποιος ξέρει, λένε θα παντρευτεί στην Κρήτη, στην Ελλάδα. Σιγά μην έρθουν τώρα στην Ελλάδα. Γιατί βρε, μετά τις εκλογές. Και αυτή μετά τις εκλογές. Επίσης ο Τζόνι Ντεπ πήρε το βραβείο Generation για την εξαιρετική συνεισφορά του στην βιομηχανία του κινηματογράφου, διασκεδάζοντας έτσι γενιές του MTV. Λοιπόν, είπαμε η ταινία της χρονιάς ήταν το Twilight Saga, το πρώτο μέρος.